αποφασισμένοι να μην κάνουν ούτε βήμα πίσω στο θέμα της πιθανής κατάργησης του Δευτέρου Γενικού Λυκείου Χανίων και μετατροπής του σε πειραματικό, είναι γονείς των μαθητών του σχολείου όπως και του Δευτέρου Γυμνασίου που θίγεται περισσότερο από την ενδεχόμενη εξέλιξη. Ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων του Γυμνασίου, μάλιστα μετά από ηλεκτρονική ψηφοφορία, αποφάσισε λουκέτο μέχρι και την Παρασκευή. Με συντριπτική πλειοψηφία 586 γονέων, εκ των οποίων 571, ένα ποσοστό 97% είναι υπέρ του κλεισίματος σχολείου, γιατί υπάρχει μια τεράστια ανησυχία στους γονείς ότι τελικά πιθανόν να μετατραπεί και το δεύτερο γέλ σε πειραματικό. Θεωρούμε απαράδεκτο να υποβόσκει αυτή η φημολογία για τροποποίηση του δεύτερου γέλ σε πειραματικό, να μην παίρνει κανείς μια ξεκάθαρη θέση γύρω από αυτό το ζήτημα. Θίγονται όχι μόνο τα παιδιά του γυμνασίου που θα έρθουν εδώ, θίγεται το σχολείο συνολικά. Πληροφορίες του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του Δευτέρου Γυμνασίου θέλουν τον νέο προϊστάμενο της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Χανίων, που αναμένεται να αναλάβει καθήκοντα τις επόμενες ημέρες, να είναι έτοιμος να βάλει την υπογραφή του για την κατάργηση υφιστάμενου λυκείου της πόλης, πιθανότατα του Δευτέρου ΓΕΛ, προκειμένου να στεγαστεί το πειραματικό λύκειο. Η απόφαση, η εισήγηση προς το Υπουργείο είναι του νέου Διευθυντή Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης και αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι ο υποψήφιος, δεν ξέρουμε αν έχει δεχτεί ή δεν έχει δεχτεί γιατί αυτή τη στιγμή είναι ακέφαλη η διεύθυνση, αλλά εν πάση περιπτώσει ο επόμενος στη σειρά συζητάει ακόμα και σήμερα την μετατροπή υφιστάμενου λυκείου και γι' αυτό το λόγο είμαστε πάλι εδώ. Δεν επιθυμούμε να είναι κλειστά τα σχολεία σε καμία των περιπτώσεων, αλλά είμαστε αναγκασμένοι γιατί δεν βγαίνει, ξαναλέω, να πει κάποιος ξεκάθαρα να πάρει θέση ότι δεν θα μετατραπεί ένα υφιστάμενο λύκειο. Δεν είμαστε αντίθετοι στη δημιουργία ενός πειραματικού, αλλά όχι να επιβαρυνθεί ένα υπάρχον σχολείο. Ένα σχολείο που είναι και ένα ιστορικό σχολείο το δεύτερο ΓΕΛ στα Χανιά. Εκοφαντική είναι η σιωπή του Υπουργείου Παιδείας που παρά την κλιμάκωση των κινητοποιήσεων και τη δυναμική αντίδραση των σχολικών κοινοτήτων στα Χανιά δεν έχει πάρει θέση μέσω εκπροσώπου του για το θέμα. Το να μετατραπεί ένα σχολείο σε πειραματικό σημαίνει ότι όντως δεν θα μπορεί το δεύτερο λύκειο να δεχτεί τον αριθμό των παιδιών που δεχόταν μέχρι σήμερα. Αυτά τα παιδιά θα πρέπει να μετακινηθούν σε άλλες περιοχές. Και φυσικά ένα σχολείο κέντρου καλύπτει τις γειτονιές του κέντρου, καλύπτει εργαζόμενους του κέντρου. Θέση των Συλλόγων Γονέων είναι το πειραματικό λύκειο να στεγαστεί στο Μέγαρο Παπαδοπέτρου, στο κέντρο της πόλης. Αυτή είναι η λύση που έχει προταθεί, η πιο φρέσκια λύση και η πιο εφικτή θεωρούμε, σε συνδυασμό με το πειραματικό γυμνάσιο. Δηλαδή κάποιες τάξεις του λυκείου στο Παπαδόπετρο και κάποια τάξη, μία τάξη του λυκείου στο κτίριο του πειραματικού γυμνασίου. Οι κινητοποιήσεις θα συνεχιστούν και αύριο, με την Ένωση Γονέων Χανίων να απευθύνει κάλεσμα για συμμετοχή στο φοιτητικό και μαθητικό συλλαλητήριο που έχει προγραμματιστεί για τις 11 το πρωί στην πλατεία της Δημοτικής Αγοράς.